Καλημέρα και από μένα. Είμαι ο Θεμιστοκλής Νικόλης, εκπροσωπώ τη Σοφία AI, σαν το Head of AI. Και είμαι εδώ σήμερα για να σας παρουσιάσω το σύνολο του έργου μας, τι έχουμε κάνει μέχρι στιγμής όσον αφορά περισσότερο το softwareικό κομμάτι της Σοφίας. Θα παρουσιάσω το σύνολο των μοντέλων μας, εντοπίζοντας το κύριο πρόβλημα που υπάρχει στις μέρες μας, το οποίο είναι πώς μπορούμε να διασφαλίσουμε το μέλλον μας και να δημιουργήσουμε μια κυριαρχική λύση, έτσι ώστε να έχουμε τις δικές μας λύσεις για το AI. Οπότε, τι έχουμε παρατηρήσει μέχρι στιγμής. Η Ελλάδα έχει ένα θέμα υιοθέτησης νέων τεχνολογιών, όπως προκύπτει. Φαίνεται να είμαστε 18η στην Ευρώπη στην υιοθέτηση AI στην καθημερινότητά μας. Και σε σχέση, με τη Δανία που είναι πρώτη, είμαστε 3 φορές λιγότεροι, μόλις σε 9,8%. Οπότε, ακριβώς αυτό το γεγονός μας καλεί, σαν Σοφία, να έχουμε ένα στόχο. Και ο στόχος μας είναι να δημιουργήσουμε το πρωτοποριακό AI για τα ελληνικά, το οποίο να είναι πάρα πολύ ακριβές, ελληνόφωνο και να μπορεί άριστα να συμμορφώνεται με όλες τις απαιτήσεις της ελληνικής αγοράς. Τώρα, έχουμε επικεντρωθεί σε 3 πυλώνες κυριαρχίας. Ο πρώτος πυλώνας έχει να κάνει με την κυριαρχία πάνω στα δεδομένα. Θέλουμε τα δεδομένα να μένουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην Ελλάδα, έτσι ώστε να υπόκειται στο GDPR και στο AI Act. Δεύτερον, έχουμε προτεραιότητά μας στην τεχνολογική κυριαρχία. Θέλουμε να έχουμε τον έλεγχο των μέσων τα οποία μας κάνουν και παράγουμε το AI. Και τρίτον, και κυριότερο, είναι η γλωσσική κυριαρχία. Τα μοντέλα που δημιουργούμε, ο στόχος μας είναι να χρησιμοποιούν ελληνικά δεδομένα, τα οποία έχουμε συλλέξει εμείς και ικανοποιούν τις απαιτήσεις της ελληνικής αγοράς. Οπότε, τι έχουμε φτιάξει μέχρι στιγμής. Αυτή είναι η σουίτα όλων των μοντέλων μας. Έχουμε 4 γλωσσικά μοντέλα αυτή τη στιγμή. Την οικογένεια W και την οικογένεια K, κάθε ένα με τις δικές του δυνατότητες. Η οικογένεια W είναι general purpose μοντέλα, ενώ η οικογένεια K είναι μοντέλα τα οποία ειδικεύονται περισσότερο στο reasoning. Έχουμε την σουίτα παραγωγής πολυμέσων, η οποία αφορά την οικογένεια I της Σοφίας και την οικογένεια V. Εκεί πέρα έχουμε 2 μοντέλα παραγωγής εικόνων και ένα μοντέλο παραγωγής βίντεο. Στο κομμάτι της φωνής έχουμε τα δικά μας μοντέλα, όπως προηγουμένως είδαμε και στο ρομπότ μας. Οπότε το ρομπότ μας τι χρησιμοποιεί πρακτικά. Χρησιμοποιεί ένα TTS μοντέλο 1,5 δισεκατομμύριων παραμέτρων και ο τρόπος που καταλαβαίνει τη φωνή είναι μέσω του δικού μας ASR μοντέλου 3 δισεκατομμύριων παραμέτρων. Ταυτόχρονα με αυτό, στο κομμάτι της έρευνας, έχουμε φτιάξει ένα μοντέλο το οποίο ειδικεύεται ακριβώς αυτό το task. Οπότε μπορεί να συλλέγει πληροφορία σαν ένα task το οποίο με μια επαναληπτική διαδικασία να κάνει verify τα sources και να μπορεί να κάνει produce μια απάντηση η οποία σχετίζεται άμεσα με αυτά. Και το τελευταίο μοντέλο το οποίο υπάρχει παντού και καλύπτει τις προηγούμενες 5 κατηγορίες είναι το NemoGuard. Οπότε χρησιμοποιούμε το NemoGuard της NVIDIA προκειμένου να διασφαλίσουμε ότι δεν παρουσιάζεται και δεν εκτελείται ποτέ toxic περιεχόμενο στις πλατφόρμες μας. Κάποια στατιστικά για την απόδοση των μοντέλων μας είναι συν 50% με βάση τα προηγούμενα open source μοντέλα τα οποία διατίθονται αυτή τη στιγμή στα ελληνικά. Και το κύριο improvement έρχεται από τη Σοφία K2, που είναι και το τελευταίο μας μοντέλο. Τώρα, όλο αυτό δεν θα μπορούσαμε να το έχουμε καταφέρει χωρίς τα GPUs της NVIDIA. Αυτά πρακτικά μας όθησαν εξ αρχής και μας έδωσαν την ευκαιρία να μπορούμε να εκπαιδεύσουμε και γρήγορα και αποδοτικά όλα τα μοντέλα μας. Για την εκπαίδευση των μοντέλων μας χρησιμοποιήσαμε και συλλέξαμε μια σειρά από δεδομένα, τα οποία τα χωρίσαμε σε CPT δεδομένα και σε SFT δεδομένα.
Τα CPT δεδομένα μας έχουν σύνολο 14 billion παραμέτρους και έχουμε κατασκευάσει 17 εκατομμύρια SFT examples. Ωραία. Πριν προχωρήσουμε, θα ήθελα να μείνουμε λίγο στη διαφάνεια προκειμένου να δούμε τι ακριβώς είναι αυτό που προσφέρει η Σοφία σε σχέση με τον παγκόσμιο ανταγωνισμό. Ο παγκόσμιος ανταγωνισμός είναι πολύ δύσκολος, ωστόσο του λείπει κάτι πάρα πολύ κέριο, και αυτό είναι ότι τα μοντέλα και τα εργαλεία δεν έχουν φτιαχτεί για εμάς τους Έλληνες. Οπότε αυτό που έχουμε σαν στόχο είναι να δημιουργήσουν εργαλεία στα ελληνικά, τα οποία κάνουν για εμάς και αφορούν εμάς, την Ελλάδα. Μια γλώσσα η οποία γενικά τείνει να μην έχει τόσο μεγάλη παρουσία στο διαδίκτυο. Οπότε, τι προτεραιότητες έχουμε βάλει? Τη σύνθεση ελληνικού λόγου, τη συμμόρφωση με βάση το ελληνικό knowledge base και την ασφάλεια. Οι λύσεις που προσφέρουμε αυτή τη στιγμή στην αγορά είναι 4 πακέτα. Υπάρχει το Freemium, το Basic, το Plus και το Pro. Τα περισσότερα, όλα ξεκλειδώνονται στο Free, εκτός του Deep Research και της χρήσης των MCPs. Από το Basic και μετά, όλες οι ιδιότητες που μπορεί να κάνει το μοντέλο μας είναι εκεί πέρα και απλά μετά ανεβαίνουν τα όρια. Αν σκανάρετε αυτό το QR code που βλέπετε στην οθόνη, τότε θα μπορείτε να βρείτε και να δοκιμάσετε τη Σοφία. Είναι δωρεάν το προπλάνο μας για 30 μέρες. Και σήμερα θα κάνουμε demo των εξής δυνατότητων της Σοφίας, οι οποίες μόλις βγήκαν στην αγορά. Το πρώτο deliverable που έχουμε είναι το MCP, το Model Context Protocol. Το Model Context Protocol είναι ένα πρωτόκολλο το οποίο επιτρέπει την διεπαφή του γλωσσικού μοντέλου με servers εργαλείων. Αυτοί οι servers εργαλείων πλέον μπορεί να είναι οτιδήποτε. Ο καθένας μπορεί να φτιάξει κιόλας το δικό του custom MCP. Εμείς μέσω της Σοφίας προσπαθούμε να κλείσουμε το κενό το οποίο απαιτείται προκειμένου κάποιος να χρησιμοποιήσει αποδοτικά αυτά τα MCPs και να μπορεί να κάνει accelerate την καθημερινότητά του. Μια δεύτερη πλατφόρμα από την οποία θα εισάγουμε θα είναι η πλατφόρμα του API μας, οπότε οι χρήστες θα μπορούν στο μέλλον να βγάζουν τα δικά τους κλειδιά και να μπορούν να αλληλεπιδράσουν υποπρογραμματιστικά με τη Σοφία. Και τρίτο, ένα ξεχωριστό application, χωριστό από αυτό που υπάρχει μέχρι στιγμής στο Sophia.ai, είναι το Sophia Meet. Το Sophia Meet θα είναι το πρώτο μποτάκι, το πρώτο ελληνικό μποτάκι, το οποίο θα μπορεί να μπαίνει στα meeting σας, θα τα καταγράφει, θα βγάζει την περίληψη και θα παρέχει insights. Τώρα, μπορούμε να πάμε κατευθείαν στο demonstration των δυνατοτήτων μας. Οπότε, συνδέομαι στο Sophia.ai και έχω εδώ πέρα ένα task, το οποίο αφορά τη χρήση του MCP στη Σοφία. Έχω σετάρει τη Σοφία με ένα δικό μου MCP server στο Zapier που έφτιαξα και έχει σύνδεση με το email μου, το προσωπικό μου ημερολόγιο και το ClickUp. Το ClickUp είναι μια πλατφόρμα όπως είναι το Jira, το Trello, στο οποίο πρακτικά είναι ένα ticketing σύστημα. Οπότε τώρα θα πω στη Σοφία να μου φτιάξει ένα καινούριο ticket, το οποίο αφορά το SAP Integration. Οπότε θα δώσω αυτό το task στη Σοφία. Αυτό θα πάρει λίγη ώρα, οπότε τα περιμένουμε να το κάνει. Στο ενδιάμεσο μπορούμε να ελέγξουμε τη διασύνδεση που θα έχει η Σοφία με το email μου. Οπότε μπορώ να ρωτήσω τη Σοφία... Οπότε μπορώ να ρωτήσω τη Σοφία τι emails έχω στο inbox μου αυτή τη στιγμή.
Οπότε αυτό που κάνει τώρα η Σοφία πρακτικά είναι ότι συνδέεται με τον MCP server, ο οποίος τρέχει και βρίσκει τα τελευταία emails που υπάρχουν στο inbox μου. Υπάρχει μόνο ένα. Είναι πολύ προσωπικό αυτό το email. Είναι από μένα και πρακτικά είναι have fun at AI Days. Μπορώ μέσα από τη Σοφία να απαντήσω σε αυτό το email και να φτιάξω labels ή οτιδήποτε, μόνο μέσα από την πλατφόρμα της Σοφίας με έναν τρόπο πάρα πολύ εύκολο και γρήγορο. Και επίσης η Σοφία έχει πρόσβαση και στο ημερολόγιό μου. Οπότε, αν τη ρωτήσω τι πλάνα υπάρχουν για σήμερα, τότε η Σοφία συνδέεται με το ημερολόγιό μου και θα μου δώσει την ατζέντα που έχουμε για σήμερα. Μέχρι να το κάνει αυτό, μπορούμε να πάμε στην καινούργια μας εφαρμογή, στο Sophia AI Meet. Αυτή θα είναι η εφαρμογή μας. Εδώ πέρα η εφαρμογή έχει συνδεθεί με το προφίλ της εταιρείας. Οπότε, η διασύνδεση γίνεται μέχρι στιγμής μέσω Microsoft Teams, αλλά θα κάνουμε expand και σε όλες τις άλλες πλατφόρμες για meetings. Πρακτικά, πάμε να δούμε πώς συμπεριφέρεται και ποια είναι η λειτουργία της. Μπορώ να κάνω upload ένα αρχείο ήχου και μπορώ να διαλέξω να το κάνω assign σε κάποιο project, έτσι ώστε να είναι όλα οργανωμένα. Διαλέγω το μοντέλο το οποίο θα ήθελα να κάνει το transcription και μετά το μόνο που έχω να κάνω είναι να το κάνω upload. Τώρα το αρχείο που έχω διαλέξει είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο αρχείο. Είναι 50 MB, είναι μια ολόκληρη συνεδρίαση της Ολομέλειας της Βουλής που είχε γίνει στις 14 Νοέμβρη. Και τα αποτελέσματα μπορούμε να τα δούμε, γιατί αυτό ίσως, αν και είναι πάρα πολύ γρήγορο, ίσως πάρει λίγη ώρα. Οπότε, έχω κάνει ήδη το transcription σήμερα και μπορούμε να πάμε να δούμε τα αποτελέσματα. Οπότε αυτό είναι το αρχείο που ανέβασα προηγουμένως από την Ολομέλεια της Βουλής. Και το πρώτο πράγμα που βλέπουμε είναι ότι έχουμε μια περίληψη στην οποία φαίνεται ότι η κύρια θεματολογία που αναπτύχθηκε. Έχουμε κάποια key topics και μετά στο κομμάτι του transcription έχουμε αναγνώριση ομιλητή, οπότε ανά τα χρονικά διαστήματα, έτσι όπως παρουσιάζονται μέσα στην ηχογράφηση, αναγνωρίζεται ο ομιλητής και το κείμενο το οποίο αυτός λέει. Οπότε εδώ πέρα ήταν μια τεράστια συνεδρίαση, οπότε υπόθηκαν πάρα πολλά πράγματα. Όλα αυτά γίνονται transcribe πάρα πολύ γρήγορα, οπότε λογικά τώρα που θα επιστρέψω θα μπορώ να δω ακόμα γίνεται το processing. Και μιας και έχω συνδέσει τη Σοφία με τον προσωπικό μου λογαριασμό του Teams, η Σοφία εδώ πέρα βρίσκει όλα τα meetings τα οποία έχω στο calendar του Teams και μπορώ να διαλέξω αν θέλω να λάβει μέρος σε αυτά τα meetings. Οπότε, αν την καλέσω να λάβει μέρος σε αυτά τα meetings, τότε το μποτάκι θα πάρει το transcription του meeting, θα το ανεβάσει στην εφαρμογή μας και θα κάνει το αναλυτικό pipeline, όπως είδαμε προηγουμένως, για κάθε meeting το οποίο έχω ζητήσει να γίνει αυτό. Επομένως, κλείνοντας, πάμε να δούμε αν φτιάχτηκε αυτό το task που είχαμε πει στο ClickUp. Λοιπόν, αν κάνουμε μια ανανέωση, λογικά θα πρέπει να δούμε ένα καινούριο task που έχει να κάνει με το integration. Λοιπόν, OK. Από ό,τι φαίνεται έφτιαξε αυτό το task η Σοφία και βρήκε και τι έχω πλαναρισμένο σήμερα στο ημερολόγιό μου, το οποίο είναι η συνάντηση για το AI Days, από τις 10 μέχρι τις 5. Οπότε, κλείνοντας, επιστρέφοντας στην παρουσίαση, ένα τελικό σχόλιο για την API πλατφόρμα μας.
Η API πλατφόρμα μας θα είναι κάπως έτσι. Αυτό το μενού θα είναι accessible μέσα από το Sophia.ai στο προφίλ του κάθε χρήστη. Κάθε χρήστης θα μπορεί να εκδίδει τα κλειδιά του και να παρακολουθεί τη χρήση τους, πόσα ευρώ ξόδεψε σε κάθε κλειδί και να θέσει όρια είτε στο κομμάτι του tokens είτε στο κομμάτι το χρηματικό, αναμοντέλο και ένα είδος inference. Οπότε και το κομμάτι της γλώσσας και το κομμάτι του βίντεο και το κομμάτι της φωτογραφίας, όλα θα είναι available μέσα από την AI πλατφόρμα μας. Οπότε, αυτά ήθελα να σας δείξω σήμερα. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο που μου δώσετε.